Καλησπέρα, είμαι ο Βλάσης Μυριαγκός και μαζί θα κάνουμε το unboxing του Amoy α862W. Το Amoy α862W μόλις ήρθε από Κίνα. Άρτια φιχθέν λοιπόν. Το τετραπύρινο φτηνό κινητό από την Κίνα. Και πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Μετά από ένα περιπετειώδες άνοιγμα λοιπόν, το καταφέραμε και το ανοίξαμε. Μιλάμε για συσκευασία που δεν τη διαπερνά τίποτα στο ταξίδι της, όπως βλέπετε. Για να δούμε λοιπόν. Φορτιστής αυτοκινήτου, δώρο και το κινητό μας. Τετραπύρινο με 1 GB RAM, 2 GB εσωτερικό χώρο αν θυμάμαι καλά. Η συσκευασία κινέζικα παντού. Amoy α862W, WCDMA, 3G κτλ. Ακριβή συσκευασία σε σχέση με το Note. Μια χαρά. Και προχωράμε. Εδώ είμαστε. Για άλλη μια φορά το κουτάκι. Και αυτό που θα πρωτοσυναντήσουμε όταν το ανοίξουμε. Απέριτο. Η συσκευή. Και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Πολύ προσεγμένη συσκευασία για Κινέζο. Θικούλα, ευτυχώς μαύρη, γιατί είχα διαβάσει στο myphone.gr ότι σε μερικούς τους ήρθε με ροζ θήκη και δεν έχει πλάκα αυτό. Μια χαρά θικούλα, κινέζικη. Από εκεί και πέρα έχουμε screen protector. Αυτό δεν ξέρω τι είναι, λογικά μέσα ήταν το screen protector. Φορτιστής. Δεν κάνει για ελληνικές μπρίζες και το ξέραμε αυτό. Τι άλλο? Το USB του λοιπόν. Κλασικό κινέζικο USB, σκληρό καλώδιο κτλ. Οκ. Τι άλλο? Αντάπτορας και τα ελληνικά δίκτυα ρεύματος. Οκ. Και τι άλλο? Οδηγίες στα κινέζικα μόνο. Δεν περιμένουμε τώρα από τις οδηγίες να μάθουμε κάτι. Απλά τα βλέπουμε. Και τίποτα άλλο μέσα. Εδώ είναι λοιπόν screen protector, η θήκη, ο φορτιστής αυτοκινήτου, δώρο από το Mini Deals. Το κινητό είναι εδώ. Ποιοτικότατο μου φαίνεται. Η αλήθεια είναι, δεν περίμενα τόσο καλό να είναι. Να βγάλουμε και τη ζελατίνα. Μια χαρά. Είπαμε λοιπόν 2 GB εσωτερικό χώρο, 1 GB RAM, 5 MP μπροστινή κάμερα και LED φλασάκι. 0,3 αν θυμάμαι καλά η μπροστινή κάμερα. Τρέχει την έκδοση λειτουργικού 4.1.2 Android Jelly Bean. Κομψότατο θα έλεγα το κινητό. Πώς το βλέπετε? Πολύ καλό. Και πάμε να ανοίξουμε την μπαταρία. Ανοίξαμε και το καπάκι.
Παιδιά, το κινητό φαίνεται πολύ καλό. Για να είναι αληθινό, ελπίζω να μην έχουμε κάποιο κουσούρι που να το έφερε μαζί του από την Κίνα. Και η μπαταρία προστατευμένες, οι επαφές, για να μην έχουμε κόλπα στο ταξίδι. Να τις βγάλουμε μισό λεπτό. Οι σφραγίδες το όλα κανονικά, WCDMA. Δίκαρτο, βλέπετε. Δέχεται κάρτες microSD έως 32 GB νομίζω, που είναι μια χαρά. Και για να δούμε. Αν ανάψει είμαστε καλά. Βάζουμε την μπαταρία, βάζουμε και το καπάκι του. Όχι ανάποδα. Πάρα πολύ ποιοτικό. Μπράβο στην Κίνα. Για να δούμε λοιπόν. Με το 3, με το 2, με το 1. Δονήθηκε, αυτό είναι καλό. Το μαύρο, όσο περίεργο για να σας φανεί, φαίνεται μια χαρά. Το κινητό να πούμε ότι είναι αντιγραφή του Xiaomi Hongmi Red Rice. Βλέπετε. Είναι ακριβώς όπως το είχαμε δει στα βίντεο εξ Ανατολών, δημιουργημένα. 4:1:2 δεν έχει προς τα εδώ και προς τα εκεί, έχει μόνο δεξιά και αριστερά για κάμερα. Παιδιά, η οθόνη είναι φανταστική. Δεν το περίμενα πραγματικά να το πω αυτό. Πάρα πολύ καλό. Η ανάλυση είναι 960x540 QHD, που σημαίνει ότι είναι πάνω από το μέσο όρο τουλάχιστον Κίνας κτλ. 4,5 ίντσες η οθόνη του. Τα χρώματα είναι ζωντανότατα από ό,τι μπορείτε να δείτε κι εσείς. Η ROM του είναι γραμμένη, είναι η κλασική ROM αντιγραφή από Samsung κτλ. TouchWiz. Ελπίζουμε να μην έχει και τα λαγκαρίσματα του TouchWiz. Γελάμε εδώ. Μια χαρά, πάμε να δούμε και το λειτουργικό. Η μπάρα από πάνω τη βλέπετε, με τα εικονίδια της κτλ. Αρκετά προσεγμένο θα έλεγα γενικότερα. 1980 η ημερομηνία, οκ, θα το φτιάξουμε αυτό. Οι ρυθμίσεις. Πάμε να δούμε και τι τρέχει. 4:1:2 όπως είπαμε. Κλασικό. Kernel 3.4.0. AMOI α86-2W version 1.0.3. 63%. Δύο κάρτες είπαμε παίρνει. Bluetooth κτλ. Αυτά σαν μια πρώτη εντύπωση. Προς το παρόν είμαι ενθουσιασμένος, θα έλεγα. Τώρα μένει να το χρησιμοποιήσω για 2-3 μέρες και θα συνεχίσω με το hands-on. Αυτά από μένα. Ως το επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.